Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε σε αυτό εδώ το κανάλι. Είμαι η Βάγια Μπόκαρη και ασχολούμαι επαγγελματικά με τα κρυπτονομίσματα. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τις εναλλακτικές που βρήκα έναντι της κάρτας Binance, που όλοι γνωρίζετε πλέον ότι από 21 Δεκεμβρίου δεν θα μπορούμε να τη χρησιμοποιούμε για να πραγματοποιήσουμε τις καθημερινές μας συναλλαγές. Όσοι ασχολείστε επαγγελματικά με τα κρυπτονομίσματα, θα γνωρίζετε ότι είναι απαραίτητο να έχουμε παραπάνω από ένα λογαριασμό σε ανταλλακτήρια και αυτό για λόγους διασποράς των χρημάτων μας, αλλά και σε περίπτωση που κάποιο ανταλλακτήριο αντιμετωπίζει ζητήματα, θα πρέπει να υπάρχει εναλλακτική ώστε να μπορούμε να πραγματοποιούμε τις καθημερινές μας εργασίες. Δύο από τις εναλλακτικές για τις οποίες θα μιλήσουμε σήμερα είναι το ανταλλακτήριο της Bybit που διαθέτει δική του φυσική κάρτα ακριβώς όπως η Binance και η Trastra Visa Card, της οποίας η φιλοσοφία μοιάζει ως προς την ευκολία και την απλότητα στην καθημερινή χρήση με τη Revolut. Η Bybit είναι μια αρκετά ασφαλής πλατφόρμα για να αποθηκεύσει κανείς τα χρήματά του, καθώς λαμβάνει μέτρα για την προστασία τους. Για παράδειγμα, η αποθήκευση των χρημάτων γίνεται σε offline cold wallet, δηλαδή σε offline πορτοφόλι, κάτι που το καθιστά δύσκολο να χακαριστεί. Έχει αρκετές ομοιότητες με το ανταλλακτήριο της Binance και θεωρείται ένα από τα καλύτερα όσον αφορά υπηρεσίες όπως το trading, αφού διαθέτει CryptoBot για αυτόματο trading και ιδανικό περιβάλλον για option trading. Και γενικά είναι ιδιαίτερα φιλικό προς τους traders, όμως μπορεί κάλλιστα να το χρησιμοποιήσει και ένας απλός καθημερινός χρήστης ως μέσο αποθήκευσης crypto assets, αφού διαθέτει δική του χρεωστική Mastercard που μπορεί ο χρήστης να παραγγείλει δωρεάν. Ένα επιπλέον προσόν το οποίο το κάνει να ξεχωρίζει στην αγορά είναι οι χαμηλές προμήθειες στις συναλλαγές. Η δεύτερη επιλογή για την οποία θα μιλήσουμε σε αυτό το βίντεο είναι η Trastra Visa Card, στην οποία έχετε δικό σας προσωπικό IBAN συνδεδεμένο με την κάρτα σας και δέχεται κατάθεση σε κρύπτο. Έχει ημερήσιο όριο πληρωμών σε τερματικό POS έως και 7.700 ευρώ. Δεν κρατάει προμήθεια σε απλές συναλλαγές, έχει ενισχυμένο πρωτόκολλο ασφάλειας για την κάρτα και προσφέρει λύσεις χαμηλού κόστους σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις που συναλλάσσονται με κρύπτο. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τις δύο κάρτες που σας ανέφερα, θα αφήσω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Όποιος από εσάς έχει κάποια από τις κάρτες που αναφέραμε σε αυτό το βίντεο, μπορεί να μας αφήσει ένα σχετικό σχόλιο λέγοντας μας την άποψή του.